Γεια! Γεια. Ποια είσαι και λίγα λόγια για το τι κάνεις. Λοιπόν, είμαι η Βέμιλη, είμαι 24 ετών, είμαι τραγουδίστρια, μουσικός, συνθέτης και στιχουργός στα δικά μου τραγούδια, αλλά κατ' επάγγελμα είμαι παιδαγωγός, είμαι δασκάλα. Πώς θα περιέγραφες τον εαυτό σου με 3 λέξεις? Με 3 λέξεις. Θα έλεγα καχύποπτη, αισιόδοξη και δυναμική. Αν ήσουν τραγούδι, ποιο τραγούδι θα ήσουν και γιατί? Τραγούδι. Θα ήμουν λίγο από όλα τα δικά μου τραγούδια. Ποιο είναι το μεγαλύτερό σου όνειρο? Να μην αποτύχω. Ποιος έχει ασκήσει τη μεγαλύτερη επιρροή στη ζωή σου? Η μαμά μου μου έχει δώσει τα πιο θετικά παραδείγματα για να ακολουθήσω και τα πιο δυνατά παραδείγματα προς αποφυγή. Θα ήθελα να κάνω ένα μικρό intro για να δοθεί ένας ορισμός της υπερσεξουαλικότητας για αυτούς που ακούν και ενδεχομένως δεν γνωρίζουν τι είναι. Ως υπερσεξουαλικότητα ορίζεται μια ψυχική διαταραχή, η οποία προκαλεί ανεπιθύμητη και έτσι επαναλαμβανόμενη σεξουαλική διάγερση και στην ουσία κάνει αυτόν ο οποίος πάσχει από αυτήν την διαταραχή να σκέφτεται και να εμπλέκεται διαρκώς σε σεξουαλικές δραστηριότητες, οι οποίες φτάνουν σε σημείο δυσφορίας ή και δυσλειτουργίας στην καθημερινότητά του. Πότε και πώς ξεκίνησες να συνειδητοποιήσεις ότι η σεξουαλικότητά σου έχει έναν ιδιαίτερο ρόλο στη ζωή σου? Από πάρα πολύ μικρή, από το δημοτικό, ήμουν ιδιαίτερα συμφιλιωμένη με τη σεξουαλικότητά μου. Δηλαδή, από μικρή θυμάμαι ότι είχα εκδηλώσει έτσι, ερωτικό ενδιαφέρον πάντα προς κάποιον συμμαθητή μου. Προφανώς, όταν ήμουν μικρότερη, εκδηλωνόταν με πολύ αθώο τρόπο. Και μεγαλώνοντας, στο σχολείο είχα τα πρώτα μου φλερτ, είχα τις πρώτες μου σχέσεις. Θυμάσαι κάποια στιγμή μεγαλώνοντας που άρχισες να βλέπεις αυτή την επιθυμία να γίνεται πιο έντονη? Νομίζω το πρώτο καμπανάκι χτύπησε γύρω στα 14. Λοιπόν, γύρω στα 14 θυμάμαι ότι είχα την πρώτη μου σχέση, παιδικό έρωτα θα πούμε σχέση. Ήμουν με ένα παιδί, ο οποίος ήταν και μικρότερος κατά ένα χρόνο, δηλαδή εγώ ήμουν 14 και εκείνος ήταν 13. Ένα πάρα πολύ καλό παιδί και ήμασταν πάρα πολύ αγαπημένοι, πάρα πολύ δεμένοι. Και προχωρώντας έτσι, είχαμε μια μακροχρόνια ας πούμε σχέση και προχωρώντας όταν έφτασε το σημείο αυτής της περιβόητης πρώτης φοράς, θυμάμαι ότι τον πίεζα εγώ πάρα πολύ και θυμάμαι κιόλας ότι ήταν σε έναν πάρα πολύ δημόσιο χώρο, σε έναν υπερβολικά δημόσιο χώρο, που είναι λίγο ασυνήθιστο για δύο άτομα, πόσο μάλλον για μένα που ήμουν κορίτσι, ήμουν έτσι, ας πούμε πιο ευάλωτη να γίνει κάτι τέτοιο. Όχι ότι δεν συμβαίνει, αλλά θέλω να πω ότι δεν είμαι σίγουρη εάν όλο αυτό μου το προκαλούσε επιθυμία ή με καθοδηγούσε κάποιο ένστικτο το οποίο δεν μπορούσα να ελέγξω και κλείνω. Θυμάμαι ότι ενώ ήταν ένα πάρα πολύ καλό άτομο και μου έδινε ό,τι ήθελα και παραπάνω, ένιωθα πάντα μία ανολοκλήρωση, η οποία δεν οφείλονταν στο άλλο άτομο. Απλώς εγώ λειτουργούσα συνεχώς με το ένστικτο και παρόλο που ήμασταν μαζί, θυμάμαι ότι λειτουργούσα σαν μονάδα, δηλαδή δεν υπήρχε κάτι που να ήθελα και να μην το έκανα, είτε αφορούσε αυτό το άτομο είτε άλλο άτομο, με αποτέλεσμα να έχω στενοχωρήσει και να έχω πληγώσει πάρα πολλά, όχι μόνο αυτό το άτομο, πάρα πολλά άτομα στη ζωή μου, γιατί βρισκόμουν σε ένα καθεστώς που δεν μπορούσα να ελέγξω. Απλά τώρα το γνωρίζω λίγο τι σημαίνει. Ήσουν σε θέση να καταλάβεις τι συνέβαινε, δηλαδή πώς θα περιέγραφες τον εαυτό σου εκείνη την περίοδο? Κοίταξε, στην αρχή ξεκίνησε πιο χαλαρά. Μπορώ να πω ότι στη δική μου περίπτωση η κατάσταση εντείνεται όταν πλέον γίνομαι 18 ετών και κάνω μια παρένθεση, εγώ έχω μεγαλώσει σε ένα πολύ μικρό νησί, σε ένα περιβάλλον καθώς πρεπισμού, ας το πούμε έτσι, που δεν μου επέτρεπε να αποκλίνω ιδιαίτερα από κάποια πρότυπα καλής συμπεριφοράς, κάποια πρότυπα καλής κόρης, καλής μαθήτριας, τα οποία τα έκανα όλα. Αλλά όταν πλέον είμαι 18
και πάω να σπουδάσω και να μείνω μόνη μου, επειδή δεν έχω αυτόν τον περιορισμό, γίνομαι πλέον ανεξέλεγκτη σε βαθμό που αποκτώ πάρα πολλές εμπειρίες πάρα πολύ γρήγορα και είναι τότε, νομίζω, η περίοδος που αρχίζει να γίνεται δυσλειτουργικό στην καθημερινότητά μου από την άποψη ότι δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ σε κάποιο στόχο, ακύρωνα πράγματα, είχε γίνει μια αιμονή στο μυαλό μου και ήταν επίσης και η περίοδος που έβαζα την σωματική μου ακεραιότητα σε κίνδυνο. Τι σε έκανε να σκεφτείς ότι αυτό ξεπερνάει μέσα σε εισαγωγικά τα όρια του φυσιολογικού και γίνεται έτσι εθισμός? Το πρώτο καμπανάκι σίγουρα ήταν ότι πάντα είχα, μέσα από συζητήσεις με συνομιλίκους μου, και όχι μόνο και μεγαλύτερους, πάντα είχα τις περισσότερες εμπειρίες, όχι απαραίτητα σε ποσότητα, αλλά σαν στο κομμάτι της εμπειρίας. Και πλέον για μένα η σεξουαλική δραστηριότητα άρχισε να χρησιμοποιείται πλέον σαν μηχανισμός άμυνας, γιατί δεν είχα μάθει ποτέ στη ζωή μου να εκδηλώνω τα συναισθήματα, όποια συναισθήματα, χαρά, λύπη, θυμό, στενοχώρια. Και στην εφηβεία μου και νωρίτερα, ό,τι περνούσα, επειδή δεν το συζητούσα, το περνούσα μόνη μου, με αποτέλεσμα έτσι έμαθα να κάνω και μεγαλώνοντας. Ό,τι λοιπόν συναίσθημα είχα, το μάζευα και για να το ξεσπάσω κάπου, χρησιμοποιούσα ουσιαστικά το σεξ. Ήταν ένας τρόπος να ξεσπάσω. Πώς ένιωσες την πρώτη φορά που μίλησες έτσι σε κάποιον άνθρωπο γι' αυτό? Σου ήταν εύκολο να ζητήσεις βοήθεια? Πώς αποφάσισες να ζητήσεις βοήθεια? Κανένας άνθρωπος στη ζωή μου, νομίζω, δεν γνωρίζει ότι έχω διαγνωστεί με αυτό. Ίσως τώρα το μάθουν, αλλά είχα μιλήσει, θυμάμαι, στην κολλητή μου και της είχα πει ότι ξέρεις τι, κάτι δεν πάει καλά, όταν άρχισα να βλέπω ότι όλο αυτόν τον θυμό και όλα αυτά τα συναισθήματα τα ξεσπάω σε αυτό το πράγμα και δεν βλέπω τους ανθρώπους, τους συντρόφους μου ή οποιοδήποτε άνθρωπο ερωτικά απαραίτητα, δεν τον βλέπω καθόλου μάλλον. Βλέπω τον εαυτό μου και τον άλλον άνθρωπο σαν έναν τρόπο να ξεσπάσω. Και είχα μιλήσει τότε στην κολλητή μου, η οποία μου είχε πει, παιδί μου, δεν είσαι καλά, έτσι μου λέει, δεν είσαι καλά, το ξέρω, δεν είσαι καλά. Και της λέω, δεν είμαι καλά, της λέω. Πέρασα το στάδιο που το θεωρούσα λίγο χαριτωμένο, τύπου, ξέρεις, κοριτσάκια είμαστε, θα μεγαλώνουμε εδώ, αλλάζουμε, αλλά έπαψε πλέον να είναι χαριτωμένο γιατί είχε γίνει δυσλειτουργικό. Δηλαδή δεν μπορούσα να αποκτήσω, δεν μπορούσα να δεθώ με κανέναν άνθρωπο, με τίποτα. Όταν έλαβες τη διάγνωση, πώς τη διαχειρίστηκες, σου φάνηκε απελευθερωτικό ή σε τρόμαξε? Να σου πω την αλήθεια, ήμουν λίγο ψιλοπροετοιμασμένη, δηλαδή δεν εξεπλάγει, ούτε απελευθερώθηκα ιδιαίτερα. Λέω, ωραία, μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε, γιατί θέλω πλέον στη ζωή μου να μπω σε έναν άλλο τρόπο ζωής. Θέλω να δω πώς είναι να έχεις μια πραγματική... Να δεθείς με έναν άνθρωπο, να έχεις μια πραγματικά συναισθηματική σχέση, να μην λειτουργείς, να μην παίρνεις απλά την αδρεναλίνη και την ντοπαμίνη και όλα αυτά που σου προκαλεί η πράξη. Αυτό. Υπήρχαν στιγμές που ένιωσες λίγο, ας πούμε, ντροπή, ένοχη για όλο αυτό που πέρναγες? Ντροπή, να σου πω την αλήθεια, δεν έχω αισθανθεί ποτέ. Ούτε τώρα θα αισθανθώ εάν γίνει γνωστό σε περισσότερο κόσμο. Ενοχικά ένιωθα μεγαλώνοντας, όταν καταλάβαινα πλέον τι μου συμβαίνει και από πού προέρχεται αυτό, και ένιωθα ενοχικά για τους ανθρώπους τους οποίους έχω φερθεί πάρα πολύ άσχημα. Στους οποίους έχω ζητήσει όλους συγγνώμη, σε όλους, και ακόμα ζητάω.
Γιατί ειλικρινά, ειδικά μικρότερη, δεν γνώριζα από πού υποκινείται όλο αυτό. Υπάρχει κάτι από το παρελθόν, είτε οικογένεια, είτε φίλοι, είτε κάποια σχέση που συνέβαλε στο να κρατάς εσύ μέσα σου τα συναισθήματα και να εκτονώνεσαι με αυτόν τον τρόπο? Νομίζω τον πλέον καθοριστικό ρόλο στο ότι ήμουν πάρα πολύ κλειστό παιδί, ενώ ήμουν πάρα πολύ κοινωνικό παιδί, ήμουν πάρα πολύ εσωστρεφής. Τον έπαιξε η οικογένειά μου, διότι οι γονείς μου είναι χωρισμένοι, όπως και πάρα πολλών παιδιών. Με τον μπαμπά μου δεν έζησα μεγαλώνοντας, γιατί ο μπαμπάς μου κάνει μια δουλειά η οποία δεν του επέτρεπε να είναι στο σπίτι, ήταν στον ωκεανό. Και με τη μητέρα μου που έμενα, επειδή ήταν ιδιαιτέρως εργασιομανής και εκείνη, και οι χαρακτήρες μας απέκλειναν και αποκλίνουν τελείως, δεν είχα αισθανθεί σαν παιδί ότι είχα κάποιον να με ακούσει, ακόμα και αν είχα προσπαθήσει. Επομένως, όταν έβλεπα τοίχο, συνήθισα κάποια στιγμή και λέω «ΟΚ, θα το κρατήσω μέσα μου ή θα το αντιμετωπίσω μόνη μου», που μόνη δεν γίνεται όλα μόνη, γιατί αυτά τα πράγματα μετά κάπως βγαίνουν. Σε μένα βγήκε με αυτόν τον τρόπο, απλά. Στην καθημερινότητά σου πώς επηρεάζει αυτό τη σχέση σου με τους άλλους ανθρώπους, είτε τους φίλους σου, είτε τη σχέση σου? Θα σου πω πώς την επηρέαζε, τουλάχιστον στο παρελθόν, γιατί τώρα μπορώ να σου πω ότι είμαι σε ένα πολύ καλό σημείο που το έχω περιορίσει, είναι σε ύφεση και πλέον λειτουργώ πιο εκλογικευμένα. Στο παρελθόν επηρέαζε σίγουρα τις σχέσεις μου με τους συντρόφους μου, γιατί λειτουργούσα εντελώς ενστικτωδώς. Δεν με απασχολούσε ιδιαίτερα ο ψυχισμός του άλλου ανθρώπου. Δεν ήξερα πώς να με ενδιαφέρει, δεν ήξερα πώς να τον αντιμετωπίσω. Γιατί ξαναλέω ότι δυστυχώς δεν μπορούσα να δω τον άλλον άνθρωπο, όσο τέλειος και να ήταν, δεν μπορούσα να τον δω συναισθηματικά. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να έχω πληγώσει πάρα πολλούς ανθρώπους. Και ξαναλέω ότι έχω ζητήσει σε όλους συγγνώμη. Αυτό. Ναι. Τι σε βοηθάει να καταλάβεις αν μία σχέση είναι πραγματικά ουσιαστική για σένα? Φίλε, να μου πω, καλή ερώτηση, δεν το είχα σκεφτεί. Λοιπόν, τι με βοηθάει να σκεφτώ αν μία σχέση είναι ουσιαστική για μένα? Αρχικά με βοηθάει να αντιληφθώ τι είναι αυτό που θέλω. Γιατί μπορεί να μην θέλω σχέση, μπορεί να μην κάνω για σχέση, βασικό. Στην περίπτωση που πω ότι είμαστε ok, πάμε, και έχουμε ένα στόχο, αλλά τουλάχιστον ξέρω τι θέλω, εγώ, σαν μονάδα, από εκεί και πέρα από τον άλλον άνθρωπο, αυτό που ψάχνω, ιδανικά, θα ήταν σεβασμός, επικοινωνία και consistency και χημεία. Αυτά. Νομίζω αν υπάρχουν αυτά, πάμε καλά. Τα άλλα τα βρίσκουμε. Τώρα που μοιράζεσαι έτσι αυτή την ιστορία πρώτη φορά δημόσια, Ναι. Υπάρχει κάτι το οποίο σε φοβίζει ή σε αγχώνει? Όχι. Να σου πω την αλήθεια, όχι. Φαντάζομαι ότι όλο αυτό κάπως το εξωτερικεύεις και μέσω της μουσικής σου. Είναι όντως τρόπος έκφρασης αυτός για σένα? Η μουσική για μένα ήταν ο μοναδικός τρόπος έκφρασης ανέκαθεν. Γιατί ό,τι δεν μπορούσα να εκφράσω και ό,τι δεν μπορώ να εκφράσω με τα λόγια, σίγουρα το εκφράζω μέσα από τη μουσική μου. Και κυρίως τα κομμάτια μου, τα τραγούδια μου είναι ερωτικού περιεχομένου, αλλά λίγο πιο έτσι, στενάχωρα, λίγο πιο μελαγχολικά. Αυτό. Τι σημαίνει για σένα αυτοαποδοχή και πώς το δουλεύεις εσύ μέσα σου για να είσαι εντάξει με τον εαυτό σου? Πώς το δουλεύω μέσα μου? Λοιπόν, αρχικά μου πήρε πάρα πολύ χρόνο να το αποδεχτώ και μου πήρε ακόμη περισσότερο χρόνο να το περιορίσω και να δουλέψω. Γιατί
όπως όλοι οι εθισμοί, όταν έχεις έναν πειρασμό μπροστά σου, ειδικά με την ζωή που κάνω εγώ, η οποία είναι ανάμεσα σε κόσμο, ανάμεσα σε πάρτι, ανάμεσα σε φώτα, ανάμεσα στο βράδυ γενικά, είναι πάρα πολύ δύσκολο να έχεις μπροστά σου τον πειρασμό και να πεις όχι. Αυτό που κάνω πλέον και με έχει βοηθήσει είναι ότι προσπαθώ όσο μπορώ να μην βάζω τον εαυτό μου σε καταστάσεις και να συναναστρέφομαι με άτομα τα οποία ξέρω ότι ενδεχομένως θα μου προκαλέσουν το αίσθημα να υποκύψω. Και σίγουρα λειτουργώ πιο εκλογικευμένα. Άσε που έχω βαρεθεί πλέον, δηλαδή. Μπορώ, βαριέμαι κιόλας. Ναι. Τι θα έλεγες σε κάποιον άνθρωπο που ενδεχομένως να περνάει κάτι παρόμοιο με σένα? Θέλω να πω το εξής. Θέλω να πω ότι πάρα πολλοί νέοι περνάνε, αν όχι αυτό, περνάνε μια αντίστοιχη φάση. Δηλαδή, ακούω από πάρα πολλά παιδιά ότι, ξέρεις τι, εγώ δεν μπορώ να δεθώ συναισθηματικά με κάποιον. Ξέρεις τι, εγώ δεν βλέπω το σεξ σαν απόλαυση. Αυτά δεν σημαίνει ότι είναι χαρακτηριστικά μάλλον δεν σημαίνει ότι έχεις υπερσεξουαλικότητα, αλλά είναι χαρακτηριστικά τα οποία συμβαδίζουν με αυτό. Και και επειδή δεν είναι ιδιαίτερα διαδεδομένη σαν διάγνωση στην Ελλάδα, επειδή στην Ελλάδα το σεξ θεωρείται κάτι wow, τύπου όσο πιο πολύ, τόσο καλύτερα, περνάει πιο πολύ στη φάση του χαριτωμένου και νομίζω παρακάμπτεται η σοβαρότητά του. Θα ήθελα να πω σε όσους περνάνε αυτό ή κάτι αντίστοιχο, ότι μπορεί και να μην είναι φυσιολογικό, μπορεί και να μην είναι φυσιολογικό, μπορεί και να μην είναι μια φάση, και αν δεν είναι αυτός ο σκοπός της ζωής σας, γιατί για κάποιους μπορεί να είναι αυτός ο σκοπός της ζωής τους, να κάνουν αυτό μέχρι να πεθάνουν. Για μένα δεν είναι. Για άλλους μπορεί να είναι. Θα σας έλεγα να πάτε να ψαχτείτε λίγο. Να πάτε στο γιατρό.